Ποιο είναι το σωστό βιογραφικό, αυτό ή αυτό? Θα δούμε την απάντηση. Η κυρία Μαρία Γεωργίδη, τη βλέπετε, είναι μαζί μας από το «Και εσύ». Καλημέρα σας. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλώς ήρθατε. Να μας βοηθήσετε να δούμε πώς θα φτιάξουμε ένα σωστό βιογραφικό σημείωμα. Αυτό που κάνουμε εδώ πολύ συχνά είναι να καθοδηγούμε τον κόσμο, να ψάχνουμε να βρούμε δουλειά στον κόσμο. Όμως, ένα βιογραφικό σημείωμα παίρνω δεκάδες καθημερινά. Αυτά είναι τα σημερινά που μου φέρανε. Ναι, τα βλέπαμε πιο μπροστά. Είναι πραγματικά ένα σαφάρι να βρεις ένα σωστό βιογραφικό σημείωμα. Το οποίο όμως είναι και η πρώτη εικόνα που παίρνει ο εργοδότης. Σωστά. Έτσι, δηλαδή ακριβώς. παίρνει πρώτα το βιογραφικό και αν του αρέσει και το εγκρίνει, θα τηλεφωνήσει στον ενδιαφερόμενο. Να δούμε λοιπόν τους κανόνες. Πώς φτιάχνουμε ένα σωστό βιογραφικό σημείωμα. Βεβαίως. Και πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε κι εσείς, δηλαδή. Ναι, καταρχάς να πούμε ότι στο «Και εσύ» αυτό ακριβώς. Παρέχουμε τη συγκεκριμένη υπηρεσία δωρεάν προς τον κόσμο, σε άνδρες και γυναίκες. Ουσιαστικά τι κάνουμε σε αυτή την υπηρεσία, είναι δράση υπέρ ανέργων. Ουσιαστικά χωρίζεται σε δύο κομμάτια, που είναι η σύνταξη του βιογραφικού και η έβρεση της επιθυμητής θέσης εργασίας, όπως κάνετε και εσείς με πολύ μεγάλη επιτυχία εδώ πέρα στην εκπομπή σας. Να μιλήσουμε όμως, όπως πολύ σωστά αναφέρατε κι εσείς, για το πώς συντάσσουμε ένα βιογραφικό, αλλά πριν φτάσουμε σε αυτό το σημείο να πούμε ποιος είναι ο σκοπός του βιογραφικού μας. Έτσι. Σωστά. Ουσιαστικά ο σκοπός του βιογραφικού είναι να ενημερώνει εν συντομία, με πληρότητα και σαφήνεια, για τις δεξιότητες, τις ικανότητες και την επαγγελματική εμπειρία που έχουμε μέχρι τώρα ως άτομα. Δεν θέλουμε ουσιαστικά ένα βιογραφικό που να συγχύζει ή να αφήνει ερωτηματικά στο μελλοντικό εργοδότη. Έτσι. Γιατί ουσιαστικά από αυτό θα εξαρτηθεί, όπως είπατε κι εσείς, εάν θα μας δοθεί μια ευκαιρία για μια συνέντευξη στο μέλλον. Προφανώς. Καταρχάς, να δούμε πόση έκταση πρέπει να έχει ένα βιογραφικό, γιατί έχω λάβει βιογραφικά 10 σελίδων. Ναι. Μπορεί να έχει μεγάλη εμπειρία ο άνθρωπος αυτός. Σαφώς. Δεν είναι κακό, είναι πολύ καλό αυτό. Νομίζω μετράει, αλλά απ' την άλλη, μήπως είναι κουραστικό ένα τεράστιο βιογραφικό 10 σελίδων? Θα σας πω. Εξαρτάται καταρχάς για το τι θέση εργασίας θέλουμε να στείλουμε το βιογραφικό μας. Εάν, για παράδειγμα, όλα αυτά που μου αναφέρατε εσείς, οι 10 σελίδες, έχουν να κάνουν κατά αποκλειστικότητα στο αντικείμενο που ζητά κάποιος που έχει βγάλει μια θέση εργασίας, τότε ναι, σαφώς είναι εφικτό. Τώρα, αν από εκεί και πέρα, γιατί ξέρετε, συνήθως και οι αγγελίες λένε ζητείτε, ξέρω εγώ, την απολογιστής με εμπειρία στο τάδε αντικείμενο, στη μηχανογράφηση, ας πούμε, λογιστικών αρχείων. Εκεί θα γράψεις ότι εμπειρία έχεις σαν λογιστής. Τώρα, έχει τύχει όμως εσύ να δουλέψεις κάπου και πολίτρια, ας πούμε, παρότι είσαι λογίστρια. Το γράφεις αυτό αναλυτικά? Αναλυτικά μπορούμε να αναφέρουμε ως επιγραμματικά το ότι έχουμε και τη συγκεκριμένη εμπειρία. Να δούμε όμως, πριν περάσουμε όμως σε αυτά τα σημεία, έτσι, που μπορούμε να πούμε για να βελτιώσουμε την εικόνα. Καταρχάς, πριν πάμε εκεί, φαντάζομαι αυτό δεν είναι ένα βιογραφικό το οποίο είναι σωστό, με την έννοια ότι το γράφουμε στον υπολογιστή, πλέον δεν γράφουμε στο χέρι βιογραφικά σημειώματα. Ισχύει. Αυτό είναι αλήθεια. Εντάξει, προφανώς ο κύριος ή η κυρία, δεν ξέρω το άτομο που το έστειλε, δεν ήταν προφανώς εξοικειωμένος ή εξοικειωμένη με τη χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστή, και γι' αυτό και εμείς βρισκόμαστε εδώ πέρα στο «Και εσύ», γιατί και εμείς αυτό το αναλαμβάνουμε και βοηθάμε, στηρίζουμε τα άτομα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Θέλω να πω όμως ότι αν δεν έχουμε πρόσβαση σε υπολογιστή, ένας γνωστός μας, ένας φίλος μας, μπορεί να μας βοηθήσει. Κάποιος μπορεί, εσείς το «Και εσείς», ακριβώς, μπορείτε να μας βοηθήσετε να το φτιάξουμε. Βεβαίως. Είναι σημαντικό, είναι θέμα εικόνας. Αποφεύγουμε τα ορθογραφικά λάθη συνήθως. Σωστά. Κάποια δυσνόητα πράγματα που μπορεί το γραφικός μας χαρακτήρας να μην καταλαβαίνουμε. Εμείς στο «Και εσύ» έχουμε μια φόρμα βιογραφικού, την οποία τη χρησιμοποιούμε είτε για να δημιουργήσουμε εκ νέου ένα βιογραφικό, είτε απλά για να βελτιώσουμε την εικόνα κάποιου βιογραφικού, γιατί έχουν έρθει και άτομα που έχουν ήδη ένα βιογραφικό στα χέρια τους. Δεν λέμε ότι το βιογραφικό μας είναι το πρότυπο, γιατί υπάρχουν και πολλές φόρμες βιογραφικών που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει ως επιτοπλίστων είναι να υπάρχει πληρότητα και σαφήνεια σε αυτό που καταγράφουμε στο βιογραφικό μας. Δεν θέλουμε παραπληροφόρηση, δεν θέλουμε σύγχυση. Να δούμε λοιπόν τώρα ποια είναι αυτά τα κομμάτια που μπορεί να πέφτουμε σε παγίδες. Και αυτό το λέω και από την εμπειρία μου, καθότι 3 χρόνια πια στο «Και εσύ» έχουμε δει πάρα πολλά. Λοιπόν, ξεκινάμε από τα προσωπικά μας στοιχεία, που είναι η πρώτη θεματική ενότητα σε ένα βιογραφικό. Προσοχή στα τηλέφωνα. Είναι κάτι το οποίο το λέω πολύ συχνά και δεν θα κουραστώ να το λέω. Γιατί, γιατί έχει τύχει να μας φέρουν και εμάς στο κέντρο βιογραφικά, είτε γιατί μπορούμε να ζητήσουμε κάποια στιγμή κάποιο συνεργάτη, είτε ακόμη να μου αφήσουν ένα βιογραφικό για να το ελέγξω.
και να έχουν καταγεγραμμένο ένα τηλέφωνο επικοινωνίας, προφανώς κινητό, και να μην χρησιμοποιείται ο αριθμός. Άρα οπότε είναι καταλαβαίνετε απευθείας το ότι δεν μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με τον άνθρωπο που μας έχει αφήσει το βιογραφικό. Άρα δώρον άδωρον. Κακώς περιμένει να τον ειδοποιήσετε, δεν θα ειδοποιηθεί ποτέ, έτσι. Επίσης, καλό είναι πέρα από ένα τηλέφωνο να γράφουμε και ένα δεύτερο αριθμό τηλεφώνου. Γιατί μπορεί να τύχει να είμαστε έξω ή μπορεί να τύχει να μην χρησιμοποιείται ο αριθμός. Σωστά. Αλλά ένα σταθερό, όπως και να το κάνουμε, το αλλάζουμε λίγο πιο δύσκολα. Άρα ένα σταθερό και ένα κινητό κατά προτίμηση. Καλό είναι να το έχουμε. Ή ακόμη αν δεν έχουμε, εντάξει, μπορεί να υπάρχουν και άνθρωποι που να μην έχουν σταθερό τηλέφωνο. Καλό είναι όταν αλλάζουμε τηλέφωνο να θυμόμαστε να το αλλάζουμε και στο βιογραφικό μας σημείωμα. Έτσι. Ωραία. Πάμε τώρα στην οικογενειακή κατάσταση. Βλέπω πάρα πολλά άτομα που φέρνουν βιογραφικά που λένε έγκαμος με 2 παιδιά, διαζευμένος, διαζευμένη, αραβωνιασμένος. Δεν είναι απαραίτητο να γράφεται η προσωπική κατάσταση στο βιογραφικό σημείωμα. Εκτός αν ρωτάει η αγγελία, μας το επιβάλλει η αγγελία. Έτσι. Και είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το πούμε μελλοντικά στη συνέντευξη που θα κάνουμε με τον εργοδότη μας, με τον μελλοντικό μας εργοδότη. Πάμε τώρα σε ένα πολύ σημαντικό θέμα επίσης, πάλι στα προσωπικά στοιχεία, το οποίο βέβαια είναι κάτι που έχει. Αν μπορώ να το πω, αναπτυχθεί περισσότερο το τελευταίο χρονικό διάστημα, τελευταία χρόνια, που είναι η ηλεκτρονική διεύθυνση. Το email. Το email αλλιώς. Αυτό γιατί εδώ το είναι λέω. απονεμένη ιστορία. Σας έχω δει, σας έχω παρακολουθήσει και εσάς προσπαθείτε να δίνετε. Και αυτά που μου φέραν σήμερα, τα μισά έχουν κάτι email. Ναι. Πέραν από τα mail τα οποία γράφουμε, που καλό είναι αυτό που λέμε εμείς, να γράφουμε το ονοματεπώνυμό μας ως ηλεκτρονική διεύθυνση. Παρά τα αυτά όμως, αυτό που θέλω να πω είναι πιο το ότι δηλαδή καλό να είναι Δημήτρης Μαρέδης, να μην είναι. Ας πούμε. Μίτσος 32, 35, 28. Ή Τριανταφυλάκη 5, ας πούμε. Κάτι τέτοιο. Ναι, γιατί τα βλέπουμε αυτά. Καλό είναι λοιπόν να είναι το ονοματεπώνυμό μας. Ή τέλος πάντων, αν δεν υπάρχει κάτι. Έτσι, το αρχικό και. Μια ημερομηνία γέννησης, κάτι. Ναι, βεβαίως. Κάτι το οποίο είναι σοβαρό. Βεβαίως. Εγώ γιατί το λέω όμως, γιατί υπάρχουν άτομα που έχουν επισκεφτεί το κέντρο μας και είναι μεγαλύτερη ηλικία, ας πούμε από 40 ετών και πάνω, που δεν είναι εξοικειωμένοι με τη χρήση ηλεκτρονικού υπολογιστή και μπορεί να είχαν κάποια δουλειά, να την έχασαν και να καλούνται τώρα να βρουν μια θέση εργασίας. Βλέπουμε το ότι πολλές θέσεις εργασίας ανακοινώνονται κατά αποκλειστικότητα μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου το να αποστείλουμε το βιογραφικό μας. Και ίσως να δυσκολεύονται να φτιάξουν. Το και εσείς το παρέχει αυτό. Το κάνετε. Μπορούμε, ναι, βεβαίως, να δημιουργήσουμε ηλεκτρονική διεύθυνση για να μπορεί και το άτομο που έρχεται να έχει κατά αποκλειστικότητα μια δική του ηλεκτρονική διεύθυνση, να τη διαχειρίζεται εκείνο. Γιατί να μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και διάφορα site. Έγκυρα site, το τονίζω αυτό, γιατί υπάρχουν και πολλά που παραπληροφορούν τον κόσμο από θέσεις εργασίας, που μπορείς να φτιάξεις και μια ηλεκτρονική φόρμα βιογραφικού, να γράψεις το ηλεκτρονικό σου ταχυδρομείο, το mail σου και να σου αποστέλνουν κατευθείαν τις θέσεις εργασίας. Να ενημερώνεσαι. Δεν ενδιαφέρεσαι εσύ, αν είσαι λογιστής, μόνο για τους λογιστές. Ναι, βεβαίως. Ωραίο αυτό. Έτσι, λοιπόν, πάμε στο κομμάτι φωτογραφία. Μεγάλο. Καταρχάς, βάζουμε φωτογραφία. Απαραίτητη. Υπάρχουν θέσεις εργασίας που έχω δει που ζητάνε μόνο φωτογραφία. Εντάξει, εκεί βέβαια έχει να κάνει και αναλόγως βέβαια και με το στυλ της αγγελίας. Ναι, μπορεί να είναι διάφορες. Αν είσαι ρεσεψιονίστ, παίζει ρόλο η εμφάνιση. Ναι, βεβαίως παίζει ρόλο. Λοιπόν, η φωτογραφία, όπως είπαμε, πρέπει να είναι απαραίτητη. Μπορεί να μην παίζει, αλλά τέλος πάντων πάντα μια φωτογραφία. Καλό είναι να την έχουμε πάντως. Τι φωτογραφία βάζουμε, γιατί καλά τη βάζουμε. Πολύ σωστό. Τι φωτογραφία βάζουμε. Συνήθως, να αναφέρω ότι θα πρέπει να είναι μια φωτογραφία τύπου ταυτότητας, δηλαδή. Να φαίνεται από τους ώμους και πάνω κάτω. Αυτό ακριβώς. Γιατί έχει τύχει και στο κέντρο μας να φέρουν φωτογραφίες που μπορεί να είναι από παραλία. Έτσι, με μαγιό. Ή μπορεί να είναι νύφες, να το λέγαμε και προηγουμένως. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αυτές οι φωτογραφίες δεν ενδείκνυνται για τέτοιες περιστάσεις. Για ένα βιογραφικό σημείωμα. Θέλουμε κάτι πιο σοβαρό. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, όχι, να τα λέμε, ακούστε λίγο, να τα λέμε, διότι πρέπει να μάθουμε, να τα φτιάχνουμε σωστά. Ναι. Η αλήθεια γιατί είναι διαμαρτύρεται αυτό... και ο κόσμος, δεν έχουμε δουλειές, δεν βρίσκουμε, δύσκολα τα πράγματα. Ναι, μπορεί να χάσεις λοιπόν μια δουλειά, μια ευκαιρία που μπορεί να σου δοθεί, ναι, και από μια κακή φωτογραφία. Έχετε δίκιο. Δεν μπορεί να βάζεις από την παραλία φωτογραφία. Γιατί αυτό που συζητούσαμε και με το φραπέ στο χέρι δεν γίνεται δηλαδή. Δυστυχώς ο Έλληνας δεν είναι προσεκτικός στο να συμπληρώνει επίσημα έγγραφα. Και γι' αυτό το λόγο, επειδή μπορεί να έχουμε όντως τη διάθεση να βελτιώσουμε την εικόνα μας, γι' αυτό λοιπόν υπάρχετε κι εσείς, υπάρχουμε κι εμείς, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο έτσι, να βελτιώσει την εικόνα του βιογραφικού του και οτιδήποτε άλλο κατ' επέκταση έχει να κάνει με συμπλήρωση κάποιου εγγράφου. Λοιπόν, πάμε τώρα στον τομέα ειδικότητα. Ναι.
Ο τομέας ειδικότητα, δηλαδή τι εννοώ. Άρα, μισό λεπτό, προσωπικές πληροφορίες. Είναι στις προσωπικές πληροφορίες αυτό που λέω. Το ονοματεπώνυμό μας, διεύθυνσή μας. Ναι, σίγουρα. Απαραίτητος. Τα τηλέφωνά μας, σταθερό κινητό, αν είναι εφικτό να βάλουμε και τα δύο. Το ηλεκτρονικό μας ταχυδρομείο, το email μας. Ημερομηνία γέννησης βάζουμε. Βεβαίως τη βάζουμε και την ημερομηνία γέννησης. Να ξέρει ο άλλος τι ηλικία είμαστε. Ναι. Εδώ βλέπω πούμε υπηκότητα. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό είναι. Δεν ξέρω αν ενδιαφέρει. Συνήθως αυτό είναι στα Europass, τα λεγόμενα ευρωπαϊκά τύπου βιογραφικά. Συνήθως τη γράφουν έτσι, γιατί είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εντάξει, είναι κάτι. Ναι, βεβαίως. Αν κάποιος θέλει να το γράψει. Δεν το κατακρίνουμε, αυτό θέλω να πω. Πάμε λίγο τώρα στον τομέα ειδικότητα. Και τι εννοώ όταν λέω ειδικότητα. Είστε δημοσιογράφος, είμαι κοινωνική λειτουργός, κάποιος είναι φιλόλογος, κάποιος λογοθεραπευτής ή κάποιος βοηθός υδραυλικού. Καλό είναι να αναγράφετε και αυτό. Γιατί όντως έχουμε μια ειδικότητα. Όλοι λίγο πολύ. Έτσι. Σωστά. Ουσιαστικά η ειδικότητα προέρχεται από τον τίτλο του πτυχίου μας ή από κάποια πιστοποίηση μεταδευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και ούτω καθεξής. Άρα γράφουμε και την ειδικότητά μας στις προσωπικές πληροφορίες. Έτσι, ναι. Και για τους άνδρες, να αναφέρω αυτό αφορά τους άνδρες. Γράφουν στα προσωπικά στοιχεία από κάτω ότι οι στρατιωτικές υποχρεώσεις είναι εκπληρωμένες. Εάν όντως είναι εκπληρωμένες, έτσι, για να το γνωρίζει ο μελλοντικός εργοδότης. Τώρα πάμε στις επόμενες ενότητες. Απλά θα αναφέρω κάποια σημεία σημαντικά. Έτσι. Σε κάποιες φόρμες, άλλα μπορεί να είναι φόρμες βιογραφικών που πιο μπροστά, άλλα μπορεί να είναι τελευταία, άλλα μπορεί να είναι πρώτα. Δεν μας ενδιαφέρει μας η σειρά, δεν μας πειράζει η σειρά. Αυτό που μας ενδιαφέρει να είναι, όπως είπαμε, να υπάρχει πληρότητα και σαφήνεια σε αυτά που θα γράψουμε. Μάλιστα. Άρα δεν μας ενδιαφέρει αν είναι από πού ξεκινάμε, από τα παλιότερα ή από τα πιο καινούργια. Εντάξει, αυτό έχω δει και από τα παλιότερα προς τα πιο καινούργια, έχω δει και από τα πιο πρόσφατα προς το πιο παρελθοντικό. Εμείς αυτό που λέμε καλό είναι από το πιο πρόσφατο στο πιο παρελθοντικό. Τώρα υπάρχουν και κάποιες φόρμες βιογραφικών που έχουν το αντίστροφο. Δεν μας πειράζει, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να γραφούν όλα. Καλύτερα είναι βέβαια να είναι το πιο πρόσφατο έτσι πρώτο για να μπορείς να βλέπεις ποια ήταν η προηγούμενη δουλειά. Βέβαια, εγώ θέλω να πάμε στον τομέα εκπαίδευσης. Πάμε στην εκπαίδευση λοιπόν πρώτα. Γιατί ουσιαστικά εμείς αυτό βάζουμε πρώτο. Στην επαγγελματική εμπειρία πάμε στην εκπαίδευση. Και εκεί πάλι το ίδιο ισχύει. Τα βάζουμε όλα με χρονολογική σειρά. Από το πιο πρόσφατο στο πιο παρελθοντικό. Και να σημειώσω το εξής: το ότι αν κάτι είναι σε εξέλιξη, για παράδειγμα, κάνω ένα μεταπτυχιακό, δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να το γράψω. Σαφώς μπορώ να το γράψω από τότε που ξεκίνησε και γράφω έως σήμερα. Εάν ως σήμερα φυτώ κάπου. Έτσι. Και το γράφουμε, το συμπληρώνουμε, γιατί μπορούμε να ζητήσουμε και μια βεβαίωση από το μεταπτυχιακό μας, το ότι όντως το παρακολουθούμε και να το προσκομίσουμε στο μελλοντικό μας εργοδότη. Πάμε τώρα στην επόμενη ενότητα που είναι οι ειδικές γνώσεις. Σε αυτό το κομμάτι υπάρχει η γνώση ηλεκτρονικού υπολογιστή, οι ξένες γλώσσες, σεμινάρια και συνέδρια. Ό,τι έχουμε από αυτά τα γράφουμε. Και εδώ να τονίσω ότι πρέπει να γράφουμε πράγματα τα οποία έχουμε πιστοποίηση. Δηλαδή, αν ξέρουμε άψογα ηλεκτρονικούς υπολογιστές και δεν έχουμε πιστοποίηση, δεν θα το γράψουμε. Υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα. Μπορούμε να το αναφέρουμε και να βάλουμε πανεθετικά ότι δεν υπάρχει πιστοποίηση σε αυτό, αλλά μπορεί να ξέρει κάποιος άριστα ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Αυτό είναι ένα παράδειγμα το οποίο δεν ξέρω αν θα του στερήσει τη θέση, γιατί φαντάζομαι ότι και ο εργοδότης θέλει έναν άνθρωπο να του κάνει τη δουλειά του. Να ξέρει από ηλεκτρονικούς υπολογιστές 2-3 προγράμματα, ας πούμε, να δουλεύει. Αν δεν έχει την πιστοποίηση, δεν ξέρω αν θα τον κόψει ο εργοδότης ή όχι. Μπορεί να τον πάρει στη δουλειά του. Κοιτάξτε να δηλαδή να το αναφέρει. Αυτό σίγουρα μετά. Εμείς κάνουμε μια προσπάθεια, όπως λέμε εδώ πέρα, ποια είναι τα βασικά στοιχεία. Από εκεί και πέρα σίγουρα υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία άπτονται μετά στον εργοδότη. Εμείς αυτό που λέμε είναι οτιδήποτε έχει να κάνει, ήταν κάτι που θα το έλεγα στο τέλος, το λέμε τώρα. Είτε επαγγελματική εμπειρία είναι αυτή, είτε κάποιες γνώσεις είναι αυτές. Εάν δεν υπάρχει απαραίτητη πιστοποίηση ή αντίστοιχα τα απαραίτητα ένσημα, εδώ υπάρχει πρόβλημα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το λέμε στα άτομα που έρχονται. Βέβαια. Ναι. Εντάξει, είναι κοινό μυστικό νομίζω ότι η μαύρη εργασία δεσπόζει σίγουρα. Γι' αυτό λέω. Κάποιος έχει δουλέψει, σου λέει 5 χρόνια. Μπορεί να έχει δουλέψει. Μαύρα. Μα υπάρχουν και άτομα τα οποία μπορεί να έχουν έρθει στο κέντρο και να είναι 30-32 χρονών και να μου πούνε, μα εγώ μέχρι στιγμής το μόνο πράγμα το οποίο έκανα, δούλευα, ας πούμε, και δεν είχα. Τι εμπειρία θα τους βάζετε εκεί, τίποτα. Έχουν εμπειρία παρόλα αυτά. Η αλήθεια δηλαδή είναι αντικειμενικά ότι έχουν εμπειρία. Εμείς αυτό που λέμε στην προκειμένη περίπτωση σίγουρα έχουν εμπειρία. Είναι το ότι να επιδιώκει κάποιος την εργασία με τα ένσημα, έτσι. Την επιδιώκουν όλοι, αλλά. Από εκεί και πέρα, όντως υπάρχει πρόβλημα. Εμείς αυτό είναι που λέμε. Δυστυχώς είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να αποδειχτεί. Γιατί και εγώ μπορώ να πω ότι διδάσκω, ας πούμε, σε πανεπιστήμιο. Σωστά. Λέω. Αν και δεν μπορεί να αποδειχτεί, αλλά θέλω να πω. Αυτό θέλω να πω. Δεν αποδεικνύεται. Ναι. Εμείς λέμε ότι υπάρχει πρόβλημα. Τώρα από εκεί και πέρα, γιατί υπάρχουν και γυναίκες, και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, το είχαμε αναφέρει και σε κάποια παλαιότερη συνάντησή μας με την κυρία Τόπα,
που είναι νοικοκυρές για πολλά χρόνια. Ναι. Και λέμε ότι δεν έχουν επαγγελματική εμπειρία. Για τη γυναικεία συμβουλευτική και για τη γυναικεία απασχόληση, που είναι καθήλυνα αρμόδια η κυρία Τόπα, γιατί έχει πολλά χρόνια και είναι εξειδικευμένη και εκπαιδεύτρια πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι, υπάρχουν τα κατάλληλα εργαλεία συμβουλευτικής που μπορούμε να αναδείξουμε δεξιότητες. Ήθελα να ρωτήσω γι' αυτό, γιατί υπάρχουν πολλές νοικοκυρές που μας παρακολουθούν που λένε: εγώ τώρα θα βγω στην αγορά εργασίας γιατί τώρα προέκυψε ανάγκη. Το είχαμε πει. Έτσι. Η ανεργία μπορεί να χτυπήσει την πόρτα ολονών μας, αλλά και πέραν τούτου η ανάγκη για δουλειά. Δεν έχω ξαναδουλέψει, δεν έχω κάνει τίποτα. Οικιακά έκανα, οικιακά να γράψω. Δεν είναι το οικιακά στην προκειμένη περίπτωση, γιατί μια γυναίκα, όπως είχαμε αναφέρει, που μπορεί να είναι 20 χρόνια νοικοκυρά, εργάζεται, κύριε Μαρέδη. Και όταν λέμε εργάζεται, εννοούμε το ότι κάθε μέρα με την ίδια συνέπεια, με την ίδια την ικανότητα της επαναληπτικής διαδικασίας που λέμε εμείς, θα πλύνει, θα σκουπίσει, θα μαγειρέψει, θα είναι το έμπιστο άτομο της οικογένειας που οποιοδήποτε πρόβλημα και να προκύψει, θα βρίσκεται αυτή στη θέση για να το διαπραγματευτεί και να το λύσει. Πώς αποτυπώνεται αυτό σε ένα βιογραφικό είναι κάτι σημείωμα? με τα κατάλληλα εργαλεία συμβουλευτικής, όπως λέγαμε, έτσι, που αναδεικνύονται οι δεξιότητες και οι ικανότητες. Και εν καιρό, αυτό ήθελα να αναφέρω, το ότι εκπαιδεύτρια είναι η κυρία Τόπα, όπως προλόγησα και πιο μπροστά, θα έχουμε τη συγκεκριμένη υπηρεσία στο κέντρο μας και αυτή δωρεάν επίσης. Εντάξει, να προχωρήσουμε τώρα στις επόμενες ενότητες. Μιλάμε για την εκπαίδευση. Έτσι. Πάμε τώρα για αγγλικά, γαλλικά, αυτά όλα με πτυχία πρέπει να έχουμε. Αλλιώς λέμε δεν μετράνε. Δεν τα γράφουμε. Ή τέλος πάντων τα γράφουμε και με το ρίσκο ότι δεν αποδεικνύονται. Ναι. Υπάρχει ρίσκο σε αυτό τώρα. Ναι, αν θέλει κάποιο να τα καταγράψει, εμάς πάντως η δική μας τοποθέτηση. Κάποιο μπορεί να μιλάει αγγλικά, ας πούμε, να μην έχει πάρει πτυχίο στα αγγλικά και να μιλάει αγγλικά, γιατί μπορεί να μιλάει από εμπειρία ή να έχει μεγαλώσει σε μια άλλη χώρα. Φαντάζομαι θα το γράψει, αλλά. Αν μπορεί να γράψει δίπλα τουλάχιστον ότι δεν υπάρχει πιστοποίηση. Αυτό, ναι. Δηλαδή να είναι καλυμμένος, να είναι πιο ειλικρινής. Μάλιστα. Άρα γράφουμε γενικά το βιογραφικό μας πρέπει να είναι ειλικρινές. Αυτό είναι το σημαντικό. Και χαίρομαι πολύ που το λέτε έτσι, γιατί ακριβώς. Ναι, να μην γράφουμε ό,τι μας κατέβει στο κεφάλι. Όχι. Ωραία. Και να είναι και αναλυτικό, όπως είπαμε, και με σαφήνεια, γιατί θα το πούμε και στην επαγγελματική εμπειρία το συγκεκριμένο κομμάτι. Πάμε όμως λίγο στην πρακτική άσκηση. Νομίζω ότι όλοι λίγο πολύ την έχουμε ακουστά. Ποια είναι η πρακτική άσκηση όταν αποφυτούμε από την τριτοβάθμια εκπαίδευση, από κάποιο ΤΕΙ, από κάποιο ΑΕ, έχουμε και την λεγόμενη εξάμηνη πρακτική άσκηση. Έχουν τύχει να έχουν έρθει πολλά βιογραφικά στο κέντρο μας, όπου η πρακτική άσκηση αναγράφεται στην επαγγελματική προϋπηρεσία. Δεν είναι επαγγελματική προϋπηρεσία. Το λέει και η λέξη, είναι πρακτική άσκηση. Ουσιαστικά κάνω πράξη, ασκώ πράξη σε αυτό που έμαθα τόσο καιρό στο εκπαιδευτικό ίδρυμα το οποίο βρισκόμουν. Δεν υπάρχουν άνσημα, οπότε και για αυτόν τον λόγο δεν μπορεί να καταγραφεί ως επαγγελματική εμπειρία. Σωστά. Η επόμενη ενότητα, και η οποία είναι πολύ σημαντική, είναι η κατάρτιση. Να ορίσουμε λίγο εδώ όμως το τι είναι κατάρτιση. Στην εκπαίδευση γράφουμε το και το λύκειο που αποφοιτήσαμε, τα γράφουμε όλα αυτά. Ναι, είπαμε τα πάντα με χρονολογική σειρά. Με χρονολογική σειρά. Από πού ξεκινάμε, από το λύκειο φαντάζομαι, ή και από πιο πριν. Από το πιο πρόσφατο είχαμε πει προς το πιο παρελθοντικό. Ναι, αν είναι το πιο πρόσφατο, ας πούμε, είναι ένα μεταπτυχιακό μας, το μεταπτυχιακό μας. Δεν φτάνουμε στο δημοτικό γυμνάσιο. Όχι. Ξεκινάμε από το λύκειο, από την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ναι, σωστά. Εκτός μόνο αν κάποιος δεν έχει προχωρήσει προς το λύκειο, που γράφει ότι είναι απόφοιτος υποχρεωτικής εκπαίδευσης, γιατί η υποχρεωτική εκπαίδευση είναι και το γυμνάσιο για τα ελληνικά δεδομένα. Ωραία. Πάμε τώρα στον τομέα κατάρτιση. Να εξηγήσουμε λίγο όμως αυτό το κομμάτι το τι είναι κατάρτιση, γιατί το ακούει πολλοί κόσμος. Κατάρτιση είναι το σύνολο των γνώσεων που έχει αποκτήσει κάποιος σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Να φέρω ένα παράδειγμα για να γίνω πιο κατανοητή. Είμαι ειδικός μηχανογραφημένου λογιστηρίου και καταρτίζομαι στις γενικές αρχές λογιστικής. Είμαι κοινωνική λειτουργός και καταρτίζομαι στην ενδοοικογενειακή βία. Άρα τι καταλαβαίνουμε από αυτό? Το ότι από τις ήδη υπάρχουσες γνώσεις που έχω, με την κατάρτιση εξυγχρονίζω, βελτιώνω τις ήδη δεξιότητες και ικανότητες και γνώσεις που έχω, με τέτοιο σκοπό που να γίνω πιο ελκυστική και πιο ανταγωνιστική για την αγορά εργασίας. Και εδώ να αναφέρω τα λεγόμενα voucher, που τα ακούμε όλοι. Επιταγή εισόδου στην αγορά εργασίας, έτσι, για νέους. Δεν είναι επαγγελματική προϋπηρεσία. Είναι κατάρτιση. Είναι κατάρτιση. Βλέπουμε πάροχος κατάρτισης, το λέει καθαρά. Λέει τίτλος που καταρτίζομαι, ας πούμε, στις νέες τεχνολογίες πώλησης ή οπουδήποτε αλλού. Καταρτίζομαι. Έχουν έρθει, μπήκα στο voucher, τελείωσα, γράψτε όμως το βιογραφικό σου επαγγελματική προϋπηρεσία. Δεν είναι επαγγελματική προϋπηρεσία. Άρα πάει στο εκπαίδευση κατάρτιση. Να πω και το άλλο, το πιο σημαντικό, δεν κόβεται η κάρτα ανεργίας. Σωστά. Η κάρτα ανεργίας συνεχίζει να μετρά. Άρα δεν είναι εργασία. Δεν είναι εργασία. Ναι, έτσι ακριβώς. Τώρα,
το κομμάτι που καίει, πέρα από όλα τα υπόλοιπα. Επαγγελματική εμπειρία. Ναι. 3 είναι τα σημεία τα οποία πρέπει να προσέξουμε και τα οποία πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε. Το λέω σε όλους και σε όλες. Χρονολογική περίοδος, από πότε μέχρι πότε, γιατί έχει τύχει να μου έρθουν και να πούν 1998. Το έτος 1998, όλο. Πότε. Ναι, σωστά. Από πότε, μέχρι πότε. Ναι. Έτσι. Θέση κατοχής. Τι έκανε, εδώ. Ήσουν διευθυντής. Ναι. Υπάλληλος. Ναι. Γραμματέας. Ναι. Δεν ξέρω τι. Θέση κατοχής και αρμοδιότητες. Αναλυτικά τι έκανες. Δεν γράφονται συνήθως ποτέ. Ναι. Για να μην φανώ υπερβολική, συνήθως θα πω ποτέ. Ναι. Είμαι πολίτρια κάπου. Να αναφέρω και το παράδειγμα που είχαμε πει και στην προηγούμενη συνάντησή μας. Ήταν μια κυρία, δούλευε επί 10 χρόνια ως πολίτρια σε ένα κατάστημα εδώ στο Βόλο. Ναι. Μου λέει, εγώ μόνο αυτό ξέρω να κάνω, είμαι πολίτρια. Για έλα λοιπόν να συζητήσουμε, της είπα, να δούμε τι ακριβώς έκανες κατά τη διάρκεια αυτά τα 10 χρόνια. Είχα αναλάβει την καθαριότητα του μαγαζιού, είχα αναλάβει τον τομέα δημοσίων σχέσεων, είχα αναλάβει την τιμολόγηση, οπότε καταλαβαίνουμε ότι δεν ήταν μόνο πολίτρια, είχε και όλες τις υπόλοιπες αρμοδιότητες και δεξιότητες που μπορεί με αυτές... Άρα δικούσε τον εαυτό της. Σωστά. Εδώ, ας πούμε, λέει 8 εργασία σε κατάστημα ενδυμάτων. Έτσι, ένα βιογραφικό που έχω εδώ. Δεν μας λέει... Λέει το 2012 8 εργασία, φαντάζομαι μέσα. Και είναι και μια αλυσίδα τέλος πάντων, η οποία δεν μας λέει όμως τι έκανε. Που δεν μπορούμε να γνωρίσουμε τι είναι ακριβώς αυτό. Γιατί μπορεί να ήταν στα ταμεία, γιατί μιλάμε και για αλυσίδα μεγάλη, έτσι. Μπορεί να ήταν στον τομέα αποθήκης, στην εξυπηρέτηση, βέβαια. Ναι. Πρέπει να υπάρχει. Καλό είναι να υπάρχει. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε για τα πρόσθετα προσόντα που μπορούμε να βάλουμε το δίπλωμα οδήγησης. Συνήθως γράφουμε δυνατότητα μετακινήσεων και γράφουμε ότι έχουμε δίπλωμα οδήγησης είτε για τα αυτοκίνητα είτε για μηχανάκι. Να αναφέρω, να τονίσω επίσης προσοχή στις συστάσεις. Το γράφουν συνήθως κάτω στα βιογραφικά. Συστάσεις απαραίτητες εφόσον ζητηθούν. Εδώ σε αυτό το σημείο πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε συστάσεις. Σωστά. Μου έχει τύχει, γι' αυτό το αναφέρω. Να ζητήσετε συστάσεις. Όχι να ζητήσω εγώ, να αναφέρω. Θα μπορέσεις να έχεις από αυτές τις θέσεις εργασίας που λες. Το προηγούμενο αφεντικό μου δεν ζει πια. Έκλεισε η επιχείρηση, δεν μιλάμε, έχουμε μαλώσει. Πώς λοιπόν. Πρέπει να είμαστε σίγουροι. Να παίρνουμε σύσταση όταν φεύγουμε από μια εργασία, να την έχουμε στο αρχείο μας. Καλό θα ήταν. Έτσι. Καλό θα Γιατί ήταν. μπορεί να κλείσει μια επιχείρηση. Μπορεί ναι, από το να κλείσει μια επιχείρηση δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να μας τη δώσει. Προφανώς. Αλλά μπορεί όμως να μην υπάρχει ο ιδιοκτήτης πια, ο εργοδότης. Ναι, σωστά. Εκεί τι κάνουμε. Σωστά. Άρα, σε έχουμε στο αρχείο μας και άμα ζητηθεί κάτι επιπλέον. Βέβαια. Γιατί είναι κάτι το οποίο μερικές φορές λίγο το παρακάμπτουμε. Το παραμελούμε. Ναι, μωρέ, εντάξει, δεν βαριέσαι. Έχω καλές σχέσεις, θα τη ζητήσω κάποια στιγμή. Μερικές φορές όμως μπορεί να μας προλαβαίνουν τα γεγονότα και να μην την πάρουμε αυτή τη σύσταση που θέλουμε. Σωστό. Να αναφέρω επίσης. Άρα, επειδή το βλέπουμε σε όλες τις φόρμες και μάλλον είναι έτοιμο αυτό, να είμαστε βέβαιοι, αλλιώς να το σβήσουμε. Βέβαια. Να αναφέρω επίσης και τον τομέα εθελοντισμό. Ναι. Γιατί υπάρχουν και πολλά άτομα τα οποία κάνουν εθελοντισμό. Καταγράφεται ο εθελοντισμός. Κανονικά. Αλλά ως τομέα εθελοντισμός. Γιατί δεν υπάρχουν ένσημα. Προφανώς. Δεν μου λέτε, σαν τα χόμπι που γράφουμε αξιοποίηση ελεύθερου χρόνου, που λέει χορός, γυμναστική. Αυτά τα βάζουμε. Ναι, βεβαίως. Έτσι, διαβάσματα. Ναι, βεβαίως. Μπορούν να μπουν. Και αθλητικές διακρίσεις, αν σε περίπτωση στο παρελθόν είχαμε κάποιες αθλητικές διακρίσεις, δηλαδή κάποιο μετάλλιο, οτιδήποτε σε κάποιο άθλημα που μπορεί να είναι. Βεβαίως, αν υπήρχε πρωτοαθλητισμός, ναι, καλό είναι να γραφούν. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Πέρα από αυτά, επειδή καταλαβαίνω ότι είναι μια διαδικασία, πώς να το πω, εάν δεν μπει σε αυτή τη διαδικασία, δυσκολεύεσαι στην αρχή. Και εγώ όταν είχα πρώτο ξεκινήσει να κάνω το βιογραφικό μου, έλεγα είναι και αυτό, είναι και αυτό. Χρειάζεται μια καθοδήγηση στην αρχή. Εμείς αυτή την καθοδήγηση την παρέχουμε. Και την πληροφόρηση και την έβρεση επιθυμητής θέσης εργασίας, γιατί έχουμε ανταποκριθεί στο 80% των αιτημάτων που έχουμε αυτή τη στιγμή στο κέντρο. Μπράβο. Αλλά να αναφέρω επίσης ότι πέραν από το βιογραφικό, ένας άνεργος μπορεί να έχει και άγχος. Μπορεί να έχει και πεσμένη ψυχολογική διάθεση. Δεν ψυχολογικοποιούμε το φαινόμενο, είναι κοινωνικό φαινόμενο. Μπορεί να χτυπώσει την πόρτα του καθέναν μας. Και υπάρχουν και οι ψυχολόγοι στο κέντρο μας, υπάρχει η διεπιστημονικότητα με άλλα λόγια που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πολύπλευρα. Να ρωτήσω κάτι που δεν έχει να κάνει με το βιογραφικό, έχει να κάνει με την εργασία. Λέω μια αγγελία και λέει: ζητάμε μια λογίστρια 20 έως 39 χρονών. Υπάρχει δυστυχώς αυτό το ηλικιακό όριο. Υπάρχει, καμιά φορά υπάρχει. Έρχεται λοιπόν, παίρνει μια κυρία και λέει μέχρι 39 ζητάνε, εγώ είμαι 45. Δεν βαριέστε. Δώστε μου το τηλέφωνο να προσπαθήσω.
να προσπαθήσει αυτή η γυναίκα να βρει δουλειά εκεί ή όχι? Διότι ο εργοδότης έχει βάλει ένα όριο, μια συγκεκριμένη ηλικία. Μήπως προσπαθεί συνεχώς σε λάθος αγγελίες και κάνει λάθος προσπάθειες και απογοητεύεται και αυτό της γυρίζει μπούμεραγκ? Κοιτάξτε, παίρνει αρνήσεις συνεχώς. Σας καταλαβαίνω. Μια, δύο, τρεις. Σας καταλαβαίνω. Άνθρωποι είμαστε, δεν είναι. Εντάξει, και η ψυχολογία ενός ανθρώπου ανέργου που αναζητά δουλειά και δεν βρίσκει δεν είναι καλύτερη. Ναι, έχετε δίκιο. Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς όταν έρχονται τα άτομα στο κέντρο, αυτό που λέμε είναι ότι έχουν έρθει άτομα που μπορεί να είναι άνεργοι 1 χρόνο. Ναι. Έχουν έρθει άτομα 3 ή 6 μήνες. Καταλαβαίνετε ότι όσο περνάει το χρονικό διάστημα, σίγουρα υπάρχουν κάποιες πόρτες που κλείνουν και αυτό μας επηρεάζει στην ψυχολογική μας διάθεση. Αυτό που λέμε εμείς είναι το ότι χρειάζεται μια στρατηγική. Χρειάζεται ψυχραιμία και ηρεμία. Υπάρχουν κάποια, όπως αναφέραμε τώρα, κάποια μικρά βηματάκια που μπορούμε να αποφύγουμε παγίδες που για κάποιο λόγο να μην μας οδηγήσουν σε μια μελλοντική συνέντευξη. Υπάρχουν και κάποια πράγματα τα οποία μπορούμε να πούμε για μια μελλοντική συνέντευξη τι μπορούμε να αποφύγουμε για να κατοχυρώσουμε μια θέση εργασίας. Αλλά όσον αφορά στο κομμάτι έβρεση εργασίας, πάλι και εκεί υπάρχουν κάποια βήματα, μάλλον κάποιες οδηγίες που μπορούμε να αποφύγουμε παγίδες. Ανέφερα πιο μπροστά τα διαδικτυακά. Ναι. Υπάρχουν site που αναδημοσιεύουν συνεχώς αγγελίες και μπορεί, γιατί μου έχει τύχει και σε μένα, φανταστείτε, που εγώ παίρνω εκ μέρους των ανθρώπων για να ρωτήσω αν ισχύει αγγελία και να το τονίσω ότι δεν μεσολαβούμε για τη θέση εργασίας. Απλά ενημερώνουμε τον κόσμο. Και μου έχει τύχει και εμένα, γιατί πραγματικά αγωνιώ κι εγώ μαζί τους για να βρουν την κατάλληλη θέση εργασίας και να παίρνω τηλέφωνο. Ναι, εσύ, και μου λέει: Πού τη βρήκες? Την έχω βγάλει εδώ και 2 μήνες, ας πούμε, την αγγελία. Άρα και εμένα, με επηρεάζει κάπως. Δηλαδή, τι θέλω να πω, το ότι καλό είναι με την κατάλληλη καθοδήγηση, με τις κατάλληλες οδηγίες που μπορούμε να δεχτούμε από άτομα να έρθουν, να ρωτήσουν, να μιλήσουν, μπορούμε να φτάσουμε στο επιθυμητό σημείο, αλλά χρειάζονται υπομονή. Χρειάζεται υπομονή. Ισχύει. Χρειάζεται υπομονή. Τώρα τους λέμε υπομονή σαν άνθρωπο που είναι από χρόνια άνεργος, δεν ξέρω πόσο. Έχετε δίκιο. Όμως αυτό είναι το παράδειγμα που το αναφέρω συνεχώς. Μια κοπέλα είχε έρθει στο κέντρο και μου λέει το εξής: εγώ με το που έμεινα άνεργη, πήρα όλα τα μαγαζιά του Βόλου με τα πόδια και έδινα βιογραφικό. Ήμουνα σε τέτοια κατάσταση που πραγματικά και να καθόμουν στο σπίτι, ένιωθω ότι δεν μου έφτανε αυτό που έκανα. Οπότε λέω: ας το κάνω. Δεν έχω να χάσω κάτι, γιατί στην προκειμένη περίπτωση άνεργη είμαι. Ναι. Γιατί για αυτό το ηλικιακό όριο που λέτε εσείς, στην προκειμένη περίπτωση, γνωρίζεις εκ των προτέρων το ότι ίσως να έχεις περισσότερες πιθανότητες να είναι αρνητική η απάντηση. Ναι. Τώρα, θέλεις να δοκιμάσεις και σε αυτό το κομμάτι? Δοκίμασέ το. Λοιπόν, πού μπορούμε να σας βρούμε, ρωτάει ο κόσμος. Είμαστε Χατζιαργύρη 36, καινούργια διεύθυνση, με Πλάτωνος, ακριβώς πάνω από την Ερμού. Μάλιστα. Να δώσω και το τηλέφωνο του κέντρου μας. Ναι. 24210 25571. Ανοιχτά από τις 9.30 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ καθημερινά. Ό,τι θέλουν, ακόμη και μια απλή ενημέρωση, όπως είπαμε για το βιογραφικό, εμείς είμαστε στη διάθεσή τους. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Γεωργίου. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Διαφημίσεις, επιστρέφουμε εμείς σε πολύ λίγο.